Κοινωνία, οικονομία και διαφθορά είναι το επόμενο θέμα το οποίο θα συζητήσουμε, κυρίες και κύριοι, με τους φιλοξενουμένους μας. Έχουμε εδώ μαζί μας τον κύριο Κυριάκο Τσουπανή από πλευράς του Δημοκρατικού Κόμματος. Καλώς ήρθατε, κύριε Τσουπανή. Καλώς σας ήρθατε, κύριε. Και τον κύριο Γιώργο Γεωργίου από πλευράς του ΑΚΕΛ. Καλώς ήρθατε, κύριε Γεωργίου. Ο κύριος Τσουπανής υποψήφιος με το Δίκο στη Λεμεσό και ο κύριος Γεωργίου υποψήφιος με το ΑΚΕΛ στη Λεμεσό επίσης. Ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή. Έχουμε ακόμη ένα υποψήφιο από τη Λεμεσό. Είναι ο κύριος Δάφνης Γεωργίου από πλευράς του κινήματος Αλληλεγγύη. Και από πλευράς του Δημοκρατικού Συναγερμού υποψήφιος στη Λευκοσία, ο κύριος Χρήστος Ρώτσας. Καλώς ήρθατε, κύριε Ρώτσα. Πάμε στον κύριο Γεωργίου. Κύριε Γεωργίου, η δική σας τοποθέτηση, παρακαλώ, επί του συγκεκριμένου. Τα θέματα οικονομίας είναι το πιο φλέγον θέμα και μου αρέσει ότι όλοι τα αναγνωρίζουμε εδώ που είμαστε. Το θέμα όμως ότι κανείς δεν τα αγγίζει. Έχουν φέρει τον κόσμο σε σημείο οι οποίοι κύριοι ζούμε με δανεικά λεφτά. Υπάρχει κόσμος που πεινά έξω. Υπάρχει κόσμος που κλαίει. Άκουγα χθες σε έναν τηλεοπτικό σταθμό μέσα μαζικής ενημέρωσης άνθρωπον τυφλών ο οποίος έκλαιγε, που δεν μπορούσε να ζήσει. Αυτά τα θέματα είναι ωραία να τα αναπτύσσουμε, όμως πρέπει να τα τολμήσουμε, να τα αγγίξουμε πάνω στα θέματα οικονομίας. Μιλήσαμε για το success story. Βγήκαμε από το μνημόνιο. Ναι, βγήκαμε από το μνημόνιο. Η πραγματικότητα όμως ποια είναι? Όταν βλέπω αυτόν τον κόσμο να πεινάει, να περπατά με κεφάλια σκυφτά, να κλαίει, φοβούνται για την εκποίηση των περιουσιών τους. Τι κάνουμε? Εδώ πρέπει να φανούμε άξιοι για να ακουμπήσουμε τώρα τα θέματα, για να εκλείψει από την Κύπρο αυτή η φτώχεια. Αυτά όλα τα σκάνδαλα που εμφανιστήκαν των τελευταίων καιρών, αυτά όλα τα λεφτά που κλαπήκαν και φαγωθήκαν, να το πούμε έτσι, μπορούσε στην Κύπρο να μην είχαμε ανάγκη ούτε οι ανθρώποι να τρέξουν στο ούτε οι ανθρώποι να εκλιπαρούσουν για να ζήσουν και να ζητούν ελεημοσύνη. Ερχόμουν τώρα στο ραδιοσταθμό σας και με πήραν τηλέφωνο για να κάνω εισφορά οι ανθρώπους που πεινούσαν. Τους συνδέσμου εφέδρων καταδρομών. Ανθρώποι που πολέμησαν για τη χώρα μας και είναι αυτά που μας λυπίζουν. Αυτά είναι που μας λυπίζουν. Βγήκαμε, θα επανέλθω όμως στο success story της επιτυχίας που βγήκαμε από το μνημόνιο. Αν μου επιτρέπετε, για τους εφέδρους καταδρομής δεν είναι ακριβώς έτσι. Είναι μια προσπάθεια που γίνεται ετήσια. Αυτές τις μέρες κάθε Πάσχα να βοηθήσουμε αυτούς που έχουν ανάγκη. Χριστό μου, στη Λεμεσόν είναι όπως το έχω πει. Ναι, αλλά επειδή είμαι ο ελεκτής και είμαι και πρώην καταδρομέας και είχα και εγώ έδωσα προχθές, είναι γι' αυτόν τον λόγο. Δεν είναι ειδικά λόγω της κρίσης. Τώρα η σημασία δεν είναι. Ναι, αλλά όσο περισσότερο φτωχοί είμαστε σε κάθε επαρχία. Απλώς ήθελα να το ξεκαθαρίσω. Καταγράφεται φτώχεια. Καταγράφεται φτώχεια. Γεωργίου, καταλήξτε παρακαλώ. Θα καταλήξω. Δεν υπάρχει. Ο ρυθμός ανάπτυξης στην Κύπρο είναι 1%. Αν συγκρίνουμε στην Ιρλανδία που υπήρξε στο μνημόνιο, βγήκαν από το μνημόνιο και αυτοί οι άνθρωποι κινούνται με 6 και 7% ο ρυθμός ανάπτυξης αυτών των ατόμων. Να μιλήσω για τα σκάνδαλα, πέστε μου πού να ακουμπήσω. Όπου και να ακουμπήσω για τα σκάνδαλα, όποια μπέτρα και σηκώσουμε να το πούμε στη γλώσσα μας, θα βρούμε σκάνδαλα. Ευχαριστώ. Υπάρχουν λύσεις σε όλα τα θέματα, κύριε Ποταμίτη. Πάρα πολλές λύσεις. Πρώτα πρέπει να αρχίσουμε από τον κρατικό μηχανισμό. Θέλει βελτίωση το σύστημα, το κρατικό σύστημα. Το έχουμε πάρει από τους Εγγλέζους κάποτε που είμαστε στην επικυρία των Εγγλέζων κάποια συστήματα και τα κρατούμε αυτά τα απαρχαιωμένα συστήματα. Θέλουμε εξυγχρονισμό στην κρατική υπηρεσία. Υπάρχουν μηχανισμοί οι οποίοι μπορούμε να λειτουργήσουμε επιτέλους σαν ένα νοικοκυρωμένο κράτος. Παραδείγματος χάρη. Φεύγω λίγο του θέματος. Θα ήθελα να πω δύο κουβέντες πάνω στα αξιόγραφα με τις τράπεζες και τους κουρεμένους. Θα ολοκληρώσουμε με αυτό, πέστε το, κύριε Γεωργίου, ναι. Ναι. Θα ήθελα να θίξω εδώ το θέμα ότι υπάρχει μια λύση. Ξέρετε, κύριοι, ότι οι τράπεζες, πόση περιουσία είναι ιδιόκτητη περιουσία στα κατεχόμενα της τράπεζας. Μπορούσε, μια λύση, μια γνώμη δίνομαι, μπορούσε να δοθεί. Να δοθούν τίτλοι σε αυτούς τους ανθρώπους που χάσαν τα λεφτά τους στις τράπεζες, είτε με αξιόγραφα, χειρότερα με αυτούς τους καταθέτες που τους εκουρέψανε, ή ακόμα και αυτούς που αγοράσαν μετοχές οι οποίες οι μετοχές τους δεν αξίζουν τίποτα. Μπορούσε να δοθούν σαν πρώτο στάδιο τίτλοι ιδιοκτησίας, η οποία γη που ανήκει στις τράπεζες να δοθούν σε αυτούς τους ανθρώπους. Παρά αυτή τη στιγμή είναι αιωρούμενοι στον αέρα αυτοί οι άνθρωποι. Έχουν ένα χαρτί, έναν τίτλο. Είναι μια λύση αυτή. Προτείνουμε μια λύση, μια ιδέα.
Καλώς, ευχαριστώ κύριε Γεωργίου. Κύριε Γεωργίου, τα 10 δεύτερα τα δικαιούστε. Τα 10 δεύτερα. Με λίγα λόγια, όπως ακούω εδώ από το φίλο κύριο Ρότσα, λύσαμε το πρόβλημα. Πάμε καλά, λέει. Πάμε καλύτερα, δεν λέω. Πάμε καλύτερα. Έχουμε δρόμο. Όχι, δεν είμαστε καθόλου καλά. Έχουμε πρόβλημα, σοβαρό πρόβλημα. Και αν θέλετε να προχωρήσω στο καταλεκτικό μου σχέδιο. Παρακαλώ, δεν υπάρχει. Θέλετε μια πρόταση, πέστε την, αλλά αν θα πάτε σε ολόκληρο σχόλιο, όχι. μετά θα θέλει και ο κύριος Γεωργίου, δεν καταλήγουμε πουθενά. Συμφωνώ πλήρως. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Και εκτιμώ τη στάση σας, κύριε Γεωργίου, από πλευράς της κινήματος Αλληλεγγύη. Ο κύριος Ρότσας, από πλευράς του Δημοκρατικού Συναγερμού. Ο κύριος Γεωργίου, από πλευράς του Αγγέλου. Ο κύριος Τσουπανής, από πλευράς του Δημοκρατικού Κόμματος. Κύριε, εύχομαι κάθε επιτυχία στην προσπάθεια για την έδρα στην Βουλή.